Μηχανιώνα. Αντώνης Χουτούπας λοιπόν. Κουτούπας. Α, ούτε κου ούτε χου. Ουτούπας. Κούτουπας. Κου. Φουτούπας. Κουτούπας. Αυτό είπα, Γεωργία. Κουτούμα. Μα αυτό είπα κι εγώ. Ο Αντώνης είναι 33 ετών και κατάγεται από τη Θεσσαλονίκη. Για τον ίδιο το νερό δεν αποτελεί μόνο πηγή ζωής, αλλά είναι εσόδων αφού τα τελευταία χρόνια πουλάει συστήματα επεξεργασίας νερού. Ως γνήσιο παιδί της νύφης του Θερμαϊκού, του αρέσει να παίρνει τη ζωή χαλαρά, παίζοντας τάβλη και παρακολουθώντας την αγαπημένη του ομάδα, τον Άρη. Άλλωστε, η δημιουργία οικογένειας υπήρξε και ο κύριος λόγος που εγκατέλειψε την προηγούμενη καριέρα του ως λαϊκός τραγουδιστής, ενώ το μοναδικό του αποθυμένο από εκείνη την εποχή είναι ότι δεν μπόρεσε να μοιραστεί την πίστα με το ίνδαλμά του, τον Νότι Σφακιανάκη. Για τον Αντώνη, λοιπόν, το παιχνίδι ξεκινάει τώρα με την ελπίδα ότι στο τέλος της βραδιάς θα πιει γάργαρο νεράκι στην υγειά του τραπεζίτη. Καταλαβαίνω καμιά διαφορά. Τι έγινε? Έχω τώρα σκάνε καινούρια αντικείμενα επάνω, αξεσουάρ άλλο. Άρης. Τι να κάνω, ο καθένας έχει το. Έχω ένα αυτό και ένα έχω στην τσέπη μου. Πες μου για το νερό και μετά μου πεις για τον Άρη. Πάμε. Αυτό είναι από Ατλέτικο. Αυτό είναι Άρης Ατλέτικο Μαδρίτης. Άρης Ατλέτικο, η μεγάλη νίκη του Άρη μέσα στην Ατλέτικο. Η μεγαλύτερη ελληνική. Η μεγαλύτερη νίκη ελληνικής ομάδας στο εξωτερικό. Συμφωνούμε απόλυτα. Ξεκινάμε λοιπόν. Καλή επιτυχία, πρώτος γύρος 5 κουτιά. Να σε καλά. Παίξε σαν τον Άρη. Παίξε σαν τον Άρη. Είσαι εκτός έδρας αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ήμασταν 2-1 μέσα στη Μαδρίτη. 2-1. Ημίχρονο. 2-3 τελικό. Έχανες 2-1 μέσα στη Μαδρίτη. Είναι 2-3. Η αλήθεια είναι αυτή. Είχες βάλει όμως πρώτος γκολ. Ναι, δεν πειράζει. Στο τρίτο λεπτό, το θυμάσαι έτσι. Ναι. Και μετά έφαγες 2 γκολάκια γρήγορα, μπαμ. Το θέλω ποιος γέλα στο τέλος. Αλλά ακριβώς στο τέλος. Για να την πλούζα. Φοράς 300 έχουμε, Λεωνίδα δεν έχουμε. Ηγέτη. Μάλιστα. Έχεις όμως το Χαβίτο στον Άρη, ο οποίος. Δεν ξέρουμε ακόμα. Μπορεί να μην είναι. Υπάρχει ένα σενάριο να πάει στον Ολυμπιακό. Καλώς να πάει. Όχι, ας προσέχουμε. νομίζω ότι έχεις μεταγραφή. Ας προσέχατε. Για το καλοκαίρι έχει κλείσει. Καλορίζικος. Τώρα δεν σας αρέσει. Εγώ δεν είπα ποτέ τέτοιο πράγμα. Εντάξει, 5 χρόνια. Όποιος φεύγει δηλαδή δεν είναι καλό. Όχι, 5 χρόνια είναι. Κάτσε. Σύνταξε τον κόλλο να πάρει από τον Άρη. Οκ. Μάντσεστερ τώρα. Τώρα έχουμε Manchester City, Νέα Ντεμπαγιόρ, Τέβες και τρέλα. Πολύ ωραία. Τι μας παίρνουν τηλέφωνο. Μέσα Φεβρουαρίου, 15 και 24. Και αν πας Μάντσεστερ δεν ξέρω, σχεδιάζεις κάτι τέτοιο. Ναι. Εκτός άμα θέλω να μου χαλάσει σχέδιο τραπεζίτης, αλλά δεν γίνεται. Θα το Γιάννου φρονιμείτε σήμερα. Άρα να υποθέσω ότι μέσα στους στόχους είναι να κερδίσεις κάποια χρήματα από εδώ για Μάντσεστερ. Οπωσδήποτε. Συνεχίζουμε. Θα πάμε με το Πούλμαν στο Μάντσεστερ. Πούλμαν! Δεν είστε μηχανές γιατί με έτσι μας βλέπω να πάμε στο Μάντσεστερ. Με το Πούλμαν. Δυστυχώς έφυγε και το μεγαλύτερο ποσό που είχαμε, οι 150. Έμπνευση. Λοιπόν, τώρα παίζουμε πιο άνετα. Τουλάχιστον μας έφυγε το άγχος. Κίτρινο είναι. Τι δεν το σκέφτηκες καθόλου? Κίτρινο είναι. Κίτρινο λες ότι είναι. Κίτρινο, αφού άρεσε είναι από πάνω. Τι θα έχει. Σωστό. Υπάρχει όμως και ένα κόκκινο. Και μάλιστα σαν σήμερα, επειδή μιλάμε για την Ατλέτικο Μαδρίτης, θα πρέπει να σου πω ότι οι Βάσκοι φοιτητές το 1898 που σπούδαζαν στην Αγγλία ίδρυσαν την ποδοσφαιρική ομάδα της Ατλέτικο Μπιλμπάο. Που είναι η μοναδική ομάδα που δεν έχει ξένο παίχτη πέρα από Βάσκο στην ομάδα. Το γνωρίζεις αυτό? Μόνο Βάσκοι είναι. Είναι η μοναδική ομάδα στον κόσμο που δεν έχει ξένο παίχτη. Που δεν έχει ξένο παίχτη. Όλοι Βάσκοι. Λίγο εθνικιστές, έτσι. Ναι. Εντάξει, εκεί είναι τα πράγματα διαφορετικά. Εγώ στο είπα, κίτρινο είναι μέσα. Δεν ανησυχώ. Είσαι κολλημένος με το κίτρινο τελικά. Εγώ είμαι. Αφού αίμα του κίτρινο τρέχει. Δηλαδή, τι θα κάνουμε τώρα. Θα βάλουμε κόκκινο επειδή σ' αρέσει εσένα, δηλαδή δεν κατάλαβα. Στα εύκολα Άρης, στα δύσκολα Αριανάρα. Έτσι. Και λίγο νότι, να βάλουμε και λίγο νότι. Θα ζητήσουμε από το. Ξέρω ότι έμαθα την ώρα που βλέπω τις διαφημίσεις ότι τρελαίνεται για τον Νότι Σφακιανάκη. Ο Αντώνης ήθελε να τραγουδήσει κάποτε μαζί του γιατί ήταν τραγουδιστής. Ναι, είναι εντάξει. Πάρε παρακαλώ. Πάμε, ναι, πάμε. Τι έβαλε ένα ετώ, μας έβαλε. Τι έβαλε? Ναι, το έβαλε. Όχι. Άρεσε σε λέμε, άρεσε. Άρεσε σε. Ναι, άρεσε. Το πεθάναμε τελείως. Ο αέτος, ο δικέφαλος αέτος. Δεν έπιασε. Μόνο πρόσεχε, θες να το κάνω? Μπράβο, μπράβο ρε. Για τον ρυθμό, να μου σήμερα να κάνεις κάτι καλά στην εκπομπή, συγχαρητήρια. Στο είπα.
Το πες. Είναι κίτρινο. Παρακαλώ. Πιστεύω δηλαδή. Πάμε στο νούμερο 3, νομός Ηλίας. Νομός Ηλίας. Σούπερ 3 δεν πρόκειται να με προδώσει, να το ξέρεις, έτσι. Σούπερ 3. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή... Πάμε στον Παναγιώτη Καλογερόπουλο, λοιπόν. Σούπερ 3. Βγάλω τον μπουλντόκ από εκεί μέσα τώρα, έτσι, να τρελαθούμε. Το 50άρικο. Να πούμε ότι οι 5.000 είναι μέσα στο παιχνίδι. Δεν είναι εδώ πάντως. Και παίζετε μαζί μας, κυρίες και κύριοι, για να μοιραστείτε, ελπίζουμε, αυτό το ποσό, αρκεί να μην το δούμε εδώ. Θα το δούμε μαζί. 500 ευρώ. Άλλα 2 κουτιά. Κίτρινο είναι, ρε φίλε, μου σου είπα, κίτρινο είναι. Από την αρχή το είπα. Κίτρινο είναι. Ό,τι και να κάνεις στο Μάντσεστερ θα με στείλει τελείως, αυτό το ξέρεις, το είπαμε. 5.000 πάμε πολύ άνετα, βέβαια. Όχι, θα πάρω και παρέα. Πώς θα πάρεις μαζί σου? Είστε ομάδα, είστε κατηγορία? Όχι, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν έχει. Εντάξει, είναι και δύσκολες καταστάσεις τώρα, έτσι, γιατί δεν έχουμε κάνει ένα ταξίδι μόνο, έχουμε κάνει φέτος αρκετά. Μην κοιτάς φέτος που του βγάλετε λίγο τον καναπέ, εντάξει, θα μου πεις έτυχε να πούμε. Αλλά θα κάνουμε άνοιξη, αυτό είναι το θέμα. Στην Ευρώπη, άνοιξη. Πώς έχουν εξοδοτήσει, δηλαδή, είναι καημός. Πολύ καιρό. Ξέρω τι θες να πεις. Εμείς ευτυχώς φέτος δεν είδαμε ούτε καθόλου. Απολαύσαμε τον καναπέ. Κοίταξε, ναι. Απολαύσαμε τον καναπέ και γελάσαμε πολύ με τα περισσότερα που είδαμε. Όχι με εσάς, έτσι, εσείς δόξα τω Θεώ. Φυσικά πρέπει να γελάσουμε γιατί. Αλλά με άλλους διασκεδάσαμε. Πήραμε βαθμούς. Λοιπόν, και επειδή λοιπόν το 13. Αυτό το πιο σημαντικό που λες, βαθμοί για την Ελλάδα. Πάμε στο 50 για να πούμε ότι πήραμε τα κίτρινα. Είπαμε κίτρινο έχουμε, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Νατάσα. Να μας πει και το άγχος ότι είναι σίγουρα κίτρινο, κατάλαβες, στο τελευταίο κουτί. Ελπίζω να Ναι, τώρα μην με βγάζει τώρα και την ψυχή, ας πούμε. Είναι δεν είναι, θα με κάνει να το πάμε μέχρι. Ξέρεις, θα έχουμε άλλο άγχος. Θα φωνάζουνε πάρτα, κάντε. Που θέλει κίτρινο, να το χαλάσουμε το χατήρι. Χαλάμε. Άστα τα, πάμε. Πάμε όλοι. Μπουμπούνα το. Πάμε. Όλοι. Όλοι δυνατά. Κίτρινο είναι, φίλες, το είπα. Τέλος. Είναι κίτρινο στο κουτί. Τελείωσε. Αυτό που ήθελα από την αρχή. Δεν το ήθελα, το είπα. Το είπες. Αυτό που ήθελα από την αρχή, λοιπόν. Ο Αντώνης, ο Αριανός, πίστευε ότι έχει κίτρινο στο κουτί του ή 1.500 ή 5.000. Τώρα ξέρεις με βάζει δίλημα τώρα. Ή μόνος είμαι παρέα. Δηλαδή τώρα τι να κάνω. Παρακαλώ. Ή μόνος είναι παρέα, όντως. Ή 2 ή 3 θα πάρουμε. Τώρα θα πάμε μόνοι μας. Τι να σκέφτω τώρα. Εγώ σου είπα. Μέχρι στιγμής, τουλάχιστον από το παιχνίδι έτσι όπως το είδα ότι. Στο είπα κίτρινα και γυλάνα μέσα μας, κίτρινο θα είναι. Δεν στο είπα από την αρχή, αυτό το γύρο. Είδα τα πράγματα πώς πάνε. Ναι. Από εκεί πέρα τώρα, τι 1,5, τι 1.700, τι 5.000. Εντάξει, να παίξουμε ήρθαμε. Τώρα, από τη στιγμή που πήγε εκεί η δουλειά, τι να κάνουμε. Απλά είσαι, άρεσε. Τώρα τι να φας τώρα από αυτά να πούμε. Άρεσε. Το μαλλί. Έχω αγχωθεί περισσότερο από σένα. Πώς. Αγχώθηκα περισσότερο από σένα τώρα. Γιατί. Α, δεν είμαστε καλά. Νιώθω κάπου. Γι' αυτό ήρθες εδώ. Θα πάθεις κανένα τίποτα. Θα τα κάνεις φάρμακα μετά. Καλή τύχη. Άντε, ευχαριστώ. Μέσα, να μου φύγει το άγχος. Τα λιράκι. Τώρα σε βλέπω λίγο ξανά. Κάντε εγώ, δεν έχει τίποτα. Τι έγινε. Θα το κάνουμε ό,τι και να γίνει. Κίτρινο δεν είναι. Έτσι. Ναι, πάμε. Ό,τι και να γίνει. Πάμε λοιπόν να πούμε. Όλοι μαζί. Ό,τι και να γίνει. Όλοι δυνατά. Άρεσε, δεν μας άντρε. Θέλουμε να δούμε τα 1.500 ευρώ και θα τα δούμε! Μπράβο, Αντώνη. Οι 5.000 ευρώ, το ταξίδι στο Μάντσεστερ, το εξασφαλίσαμε για τον Αντώνη και την παρέα του. 15 Φεβρουαρίου παίζετε. 15 και 24, ναι, πραγματικό. Το πρώτο παιχνίδι 24 είναι εκτός. Α, το πρώτο παιχνίδι είναι... Ναι, εδώ θα κάνει ερωτευμένο στο παλικάρι ποιος θα είναι και μετά. Μετά έξω. Πολύ ωραία. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Αντώνη, ένα εξαιρετικό παίκτη. Κίτρινο σωστό ποσό, αφού και στο αίμα του κίτρινο χρώμα έχει. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέστε μέχρι να πέσουν οι τίτλοι. Θα μοιραστείτε αυτό το ποσό. Ο Αντώνης, ο Αριανός. Φεύγει από το παιχνίδι.